Σήμερα λοιπόν θα κάνουμε review 5 ναργιλέδες. Ξεκινάμε από τον πιο φθηνό, φτάνουμε στον πιο ακριβό. Αν αξίζει, τι αξίζει, γιατί, ποιες οι διαφορές. Αγοράζουμε απλά επειδή είναι ακριβό, π.χ. Apple, ή απλά αγοράζουμε γιατί αξίζει. Επίσης να σημειώσουμε πόσο είναι ο πιο φθηνός που έχουμε. Ξεκινάμε από τα 90 ευρώ και τελειώνουμε κοντά στα 700 ευρώ. Άντε να δούμε διαφορές, να δούμε τραβήγματα, να δούμε πόσο βγάζει τη γεύση, προτιμήσεις. Υπάρχει λόγος βασικά να χαλάσεις λεφτά για ναργιλέ, πέρα από το ότι απλά είναι κάτι πιο εμφανισιακά ωραίο. Πρώτος ναργιλές για σήμερα, Aladdin MVP 460 στα 90 ευρώ. Όλοι έχουμε ξεκινήσει ή όλοι τον έχουμε δοκιμάσει. Χάρη, φέρνε! Αυτός εδώ είναι ο ναργιλές μας, από ό,τι βλέπετε. Aladdin MVP 460 στα 90 ευρώ, από τους πιο οικονομικούς ναργιλέδες. Έχει το καλό, το οποίο εδώ πέρα βγαίνει έτσι το head. Όπως ψηλακής head, δεν καίγεσαι. Έχει ένα κακό επίσης ότι κάποιος θα τον πιάσει από εδώ πέρα και θα σπάσει. Έτσι έσπασε και η γυάλα είναι κόκκινη. Δεν την πήραμε κόκκινη, την είχαμε λευκή. Είναι πάρα πολύ καλός για την τιμή του, για το τι σου προσφέρει, για το πώς είναι το τράβηγμα. Δεν έχει να φοβηθεί τίποτα από ναργιλέδες πιο ακριβούς, ακόμα παραπάνω από την κατηγορία του. Το καλό με αυτόν επίσης είναι ότι δεν φοβάσαι να τα χαλάσει τα λεφτά. Γιατί με 100 ευρώ είναι ο μόνος ναργιλές που σου δίνει και τη γυάλα. Είναι λίγοι που σου δίνουν τη γυάλα, οι πιο πολλοί σου δίνουν χωρίς τη γυάλα, οπότε δίνεις και άλλα 20-30 ευρώ σε γυάλα. Έχει το κούμπομα εδώ αεροστεγός, κλείνει σφραγισμένο, γυρνάει, είναι σαν βιδούλα. Εδώ έχει μπίλια, όπως μπορούμε να δούμε για εξαέρωση. Το τράβηγμα δεν είναι τίποτα τρελό, ούτε ελαφρύ, ούτε βαρύ. Σε ποιον τον προτείνεις αυτό το ναργιλέ? Είναι το must have του πρώτου, ή ο 460 ή ο 360 που είναι λίγο πιο μικρός. Για αυτούς που δεν ξέρουν ουσιαστικά, για να μάθεις, βάζει πάρα πολύ καλές βάσεις. Πόσο του βάζει στα 10? Για την τιμή του και μόνο, Προφανώς, ναι. ένα 8 το παίρνει. Το κακό είναι αυτό που λέω, ότι άμα σπάσει γυάλα, τρέχεις να βρεις γυάλα συγκεκριμένη που πλέον δεν την έχουν και όλοι. Εγώ θα του βάλω ένα 8,62 στα 10, γιατί... 8,63 στα 10, γιατί είναι από τους πιο καλούς ναργιλέδες που μπορείς να πάρεις. Δεν έχει, ξαναλέω, να φοβηθεί τίποτα από κανέναν. Είναι top και για τα λεφτά του και για την επίδοσή του. Και πάντα μιλάμε για τα λεφτά, εντάξει, σίγουρα δεν είναι τόσο καλό σαν ένας άλλος που θα έρθει μετά, αλλά σίγουρα για τα λεφτά του αξίζει. Το τονίζω και το ξαναλέω, για τα λεφτά του. Μην τον πάρετε και μου πείτε δεν αξίζει. Σίγουρα για αρχή είναι ο καλύτερος. Οπότε 8,63 και 8, τώρα μαθηματικά δεν ξέρω, 8,30 κάτι θα βγει. Πάμε για τον επόμενο. Χάρη, φέρνε! Εγώ τους φέρνω. Και τώρα πάμε στον Μίσα. Ο Μίσα είναι της Α, δεν ξεφεύγει σε budget, πάει στα 100, 110, 120 ανάλογα το μαγαζί. Non-sponsored, παιδιά, non-sponsored. Ή αλλιώς, σπονσοράρετε. Ο Μίσα είναι της Α, είναι ένα budget ναργιλές Α. Η Α έχει και τους Α6 και Α6 που πάνε στα 220, έχει και άλλους που θα έρθουν μετά που πάνε πιο ακριβά. Αυτός ο ναργιλές, η τιμή του συνολική θα έρθει στα 140. Πάντα μιλάμε χωρίς head, χωρίς τίποτα. Με τη γυάλα. Γιατί η γυάλα κάνει 20 ευρώ με 30, πάλι ανάλογα το μαγαζί. Το καλό με αυτό το ναργιλέ, σε αντίθεση με τον Aladdin, είναι το ότι μπορείς να βρεις εύκολα τη γυάλα. 99,9% αν ένα μαγαζί πουλάει ναργιλέ, θα έχει και μια γυάλα για να κουμπώσεις. Και 99,9% θα έχει και τη γυάλα την άλλη. Εδώ πέρα διαφωνώ λίγο. Αυτός είναι απλός. Δηλαδή, σε οποιαδήποτε γυάλα έχεις στο σπίτι μπορείς να το βάλεις, γιατί απλά έχει ένα λάστιχο. Οπότε δεν αναγκαστικά να είναι γυάλα ναργιλέ, είναι ένα απλό βάζο. Να πούμε ότι αυτός ο ναργιλές δεν κουμπώνει αεροστεγός όπως το προηγούμενο που ήταν σαν βίδα. Έχει εδώ πέρα τη φλάτζα που μπαίνει μέσα στη γυάλα, οπότε κουμπώνει κάπως έτσι. Έχει συγκεκριμένο πιάσιμο μόνο από εδώ. Άμα τον πιάσει από εδώ πέρα και πάει στο σηκώσει, θα φύγει κάτω, θα σπάσει. Δεν το κάνουμε για το βίντεο, δεν θέλουμε τέτοιο content. Μας έχει γίνει. Έχουμε κλάψει ναργιλέδες έτσι. Τράβηγμα ελαφρύ. Ο εξαιρισμός είναι ωραίος, δηλαδή αν φυσήξει μέσα θα δείτε ότι χτυπάει πάνω και κάνει αυτό το μανιτάρι. Κατά τη γνώμη μου λοιπόν, αυτός ο ναργιλές δεν είναι πιο ωραίος από τον Aladdin, καθώς πάνω κάτω είναι στα ίδια χρήματα, αλλά κατά τη γνώμη μου ο Aladdin είναι πιο εμφανίσιμος. Είναι ένα 50 παραπάνω, όχι, δεν αξίζει ένα 50 παραπάνω αυτό. Προτιμώ να πάρεις με 50 ευρώ το head σου, το καλού, μια γεύση και τα κάρβουνα, παρά να πας να πάρεις αυτόν και μετά να δώσεις άλλα 50 ευρώ και όλα αυτά που είπα πριν. Συμφωνώ. Από μένα θα πάρει ένα 7,6 στα 10. Θα του βάλω ένα 6,5. 6,5. Θα ήθελα να είναι λίγο πιο φθηνός. Άμα μου τον πούλαγες ήδη τιμή με τον Aladdin, να μου τον πούλαγες 100 μαζί με γυάλα, θα έπαιρνε πιο πολύ από τον Aladdin. Για μένα απλά είναι λίγο ψεύτικος, κατάλαβες εδώ, δηλαδή νιώθω κάνω αυτό κλακ. Δεν μου αρέσει. Εντάξει. Πέφτουμε στο 7, άρα μέχρι στιγμής στην πρώτη θέση παραμένει ο Aladdin, δεύτερη θέση έχουμε το Μίσα. Προχωράμε στον επόμενο. Και εδώ λοιπόν είναι ο Γούκα. Αγάπη μου εσύ.
Δεν είναι ο αγαπημένος του Άγγελου. Παιδιά, εγώ είμαι αντικειμενικός. Εγώ έχω έρθει εδώ πέρα για αυτό εδώ το κολαρέ του. Από τον Άγγελο έχουμε 10 όπως έχετε τα από τώρα. Δεν χρειάζεται καν δοκιμάζει. Δοκιμάζει απλά και του αρέσει. Πολωνικός ναργιλές, 100% χειροποίητος, 100% ξύλινος, αεροστεγός κλεισμένο. Έχουμε ακριβώς diffuser. Βέβαια αυτός είναι ο V2 γιατί έχει diffuser. Ο V1 δεν έχει diffuser. Ο V1 είναι σκέτο σωλήνας. Το προτιμώ λίγο παραπάνω να ξέρετε το σκέτο σωλήνα γιατί μου θυμίζει το παραδοσιακό τράβηγμα. Μου θυμίζει λίγο Τουρκία, μου θυμίζει λίγο Λιβύη. Shout out to my friend. Είναι μοναδικός ο κάθε ένας, δηλαδή μπορείς να πάρεις το ροζ, άλλος να πάρει άλλη γυάλα κάτω. Μπορείς να πάρεις άλλη γυάλα κάτω. Δεν είναι μόνο αυτό, είναι το ότι με διαφορετικό ροζ. Αν πας και αγοράσεις το ροζ και το βάλεις δίπλα-δίπλα, θα είναι διαφορετικά τα χρώματα. Ο καθένας είναι βαμμένος διαφορετικά. Αυτό είναι το ωραίο το οποίο σου δίνει. Η τιμή του είναι 3,55 με 3,60 με τη γυάλα που είναι κρίσταλος. Τώρα συγκεκριμένη είναι λίγο πιο ακριβή. Το καλώδιο είναι στα 80. Από δέρμα γαμήλας. Πρέπει να πάρεις όμως καλώδιο. Δεν σου έχετε με καλώδιο, λέει ερχόντουσαν με καλώδιο. Τώρα δεν ανάγκη να πάρεις αυτό, μπορείς να πάρεις ένα κλασικό καλώδιο ναργιλές στα 10 ευρώ. Και το ακροφύσιο και αυτό έρχεται στα 55 ευρώ. Δηλαδή με λίγα λόγια δίνεις 3,50 και παίρνεις απλά αυτό. Χωρίς αυτό. Και οι γυάλες έχουν διαβαθμίσεις. Δηλαδή έχουμε την all clear γυάλα που είναι πιο φθηνή. Αυτή είναι πιο special design. Τα παιδιά είναι φανταστικός. Είναι ο designatos ναργιλές. Είναι φανταστικός, παιδιά. Είναι η Apple των ναργιλέδων. Και ώρα να δοκιμάσουμε. Και έτσι. Τη μισώ. Να σημειωθεί είναι Samsung user για κάτω στα σχόλια. Δεν υπάρχει λόγος. Απλά πληρώνεις γιατί είναι ξύλινος, γιατί θα πάρεις το δέρμα, γιατί θα πάρεις το ένα το άλλο. Ναι, ο άλλος έχει... Με χάσατε. Δεν με τρελαίνει. Τι να πει ο Βασιλιάς. Από μένα θα πάρει ένα 9,5 στα 10 αντικειμενικά, καθώς έχει κάτω το diffuser, το οποίο είπα ότι είναι μισό πόντο παραπάνω όταν είναι σκέτο σωλήνα, στο V1. Δεν θα φύγει πάνω από 6 σε μένα. 6. Και ο λόγος είναι γιατί στα 3,50 που θα πάρεις τον αργυλέ, άντε να σου πω εγώ το παίρνεις και το πιο φθηνό build. Άρα πάει στα 4. Μπορείς να πάρεις 4 από τους προηγούμενους. Ναι, άμα θες να πάρεις κάτι διζενάτο και ωραίο γιατί στο σπίτι αυτό πρέπει να κάθεται ωραία και φαίνεται ωραίο. Οκ, πάρ' σε σπίτι, σε μαγαζί, σε κλαμπ. 7,75. Δεύτερη θέση, πάνω από τον Μίσα, κάτω από τον Αλαντίν. Πάμε για επόμενο. Και τώρα πάμε στο δικό μου το αμόρε. Πάμε στον Α όρο. Είναι τα 2 στάδια μεγαλύτερα του Μίσα. Μιλάμε για ένα αργυλέ που φτιάχτηκαν συγκεκριμένα κομμάτια. Μετά από ένα χρόνο το ξανά έκαναν release χωρίς τον diffuser από κάτω, πιο φθηνά. Αυτός το παίρνει στα 5,50 και έχετε όπως το βλέπετε όμως, με το ακροφύσιο δικό του χρυσό ή μαύρο, ανάλογα πώς τον πάρετε. Τη γυάλα την κλασική. Υπάρχει και μια άλλη γυάλα που είναι άλλα 100 ευρώ. Δεν την προτείνω γιατί εγώ πάντα θα πάω για κάτι πιο budget. Τι καλό έχει αυτός και έχετε build-in όμως στα 5,50. Και όχι εδώ πέρα μολύσεις σκάτσερ. Άρα με λίγα λόγια, το υγρό από εδώ πέρα πάει εδώ κάτω. Δεν πάει ποτέ το υγρό. Στους άλλους ναργιλέδες μπορεί να περάσει το υγρό μέσα στο σωλήνα. Ένα πολύ καλό. Δεύτερο πολύ καλό. Έχει ένα δικό του diffuser. Το δικό του diffuser αυτό το οποίο όση ώρα και να κάνει την αργιλέ, 1,5-2 ώρες θα βγάζει πάρα πολύ καπνό γιατί μιλάμε για κοντά στις 16 τρύπες. Ρε Μάικ μου, μιλάμε για 6 εκατοστάρια. 5,50. Μιλάμε για 5,50. Δίνεις 4 εκατοστάρια. Θα σου πω. Είναι πολύ ωραίος, έχει ωραίο diffuser. Για 6 εκατοστάρια κατά τη γνώμη μου δεν αξίζει τόσο καλός ναργιλές. Είναι πολύ εμφανίσιμος, το ακούω. Είναι πολύ ωραίος. Είναι πολλά τα χρήματα. Άμα να δώσεις τόσα πολλά λεφτά για ναργιλέ, δώστα για αυτόν. Με το συγκεκριμένο diffuser, όσο δυνατά και να φυσήξω, δεν ανεβάζει νερό απάνω. Σε όλους τους ναργιλέδες, άμα φυσήξεις μέσα με πάρα πολύ αέρα που το κάνουν πάρα πολύ. Δηλαδή, μπορείς να ξέρεις, εγώ δεν ξέρω, θα μου δώσει ναργιλέ, θα κάνω αυτό. Θα ανεβεί απάνω εδώ πέρα απευθείας νερό και θα σου σβήσει το head. Με αυτόν εδώ πέρα, όσο δυνατά και να φυσήξω, το είδατε και τώρα, δεν περνάει τίποτα, δεν φοβάσαι το head σου. Δεν έχεις τη μοναδικότητα, δεν έχεις το one of a kind, δεν αξίζει τα χρήματά του. Είναι πάρα πολύ ωραίος, από μένα θα πάρει ένα 7 στα 10. Τουλάχιστον 9,5. Δεν είναι one of a kind που σου δίνω γούκα. Δεν με ενδιαφέρει, δεν τον αλλάζω με τίποτα, δεν θα τον άλλαζα με τίποτα. Πολλά τα χρήματα, δεν τα λαμβάνεις υπόψη. Όταν θες να πάρεις ένα αργυλέ και θες να φτάσεις στο σημείο, είναι ο πιο worth σε αυτά τα χρήματα. Οπότε λοιπόν, 8,25. Έφυγα. Πάμε σε έναν ιδιαίτερο ναργιλέ, ακριβό ναργιλέ, αξίζει δοκιμή του θα πω, δεν αξίζει αγορά του και θα πω γιατί κάνει 650 ευρώ και γι' αυτό βγήκε τελευταίος. Τι αλλάζει με αυτό το ναργιλέ, έχει μέσα νεμιστήρα, το νερό που παίρνει είναι στην κυριολεξία τόσο, όσο βλέπετε το χέρι μου. Αυτό το παίρνει άδειο μέσα εδώ, έχει απλά καπνό, έχει μέσα νεμιστήρα, ο οποίος όταν ρουφάω εγώ δουλεύω νεμιστήρας. Γι' αυτό και θα δείτε ότι δεν κάνει θόρυβο. Μπορεί δεύτερο άγγελος να μιλήσει και εγώ να ρουφάω. Έχει ουσιαστικά μοτεράκι το οποίο σου σηκώνει πάνω το καπνό και μπορείς να ρουφήξεις. Τα χρήματά του δεν αξίζουν σε καμία περίπτωση την εμπειρία που λαμβάνεις. Καπνό δεν βγάζει. Είναι εντυπωσιακός. Είναι ωραίος, οκ. Δεν έχει πιάτο.
πρώτο, βασικό. Φαίνεται φιουτσουριστικό όμως, ας πούμε, μπορώ να σου πούνε από την άλλη και ότι βγαίνουν από εδώ, ότι έχει από εδώ την εξαέρωση. Ίσως να ήθελε ένα LED κατά την άποψή μου. Ναι, υπάρχει με ένα LED, μπορείς να το πάρει 250 ευρώ κάνει. Μόνο, εντάξει, ωραία, να πάρουμε 4. Αυτός λοιπόν είναι ο Κλεοπάτρα πανάδα. Έχουν βγάλει και άλλη πανάδα. Τώρα τους βγάζουν, τώρα θα βγούνε. Έχει και σε χρυσό. Το χρυσό πολύ kits. Τώρα θα μου πείτε γιατί τα έδωσα αυτά τα λεφτά. Τον πήραμε απλά γιατί μου είπανε έχει ανεμιστήρα μέσα, δοκίμασέ το να. Κάναμε μπε και τον πήραμε. Το χρησιμοποίησαμε ποτέ, μια εβδομάδα. Μετά απλά τον αφήσαμε σε μια γωνία και λέμε τι ωραία, πετάξαμε 700 ευρώ. Να σημειώσουμε ότι άμα σπάσει από μέσα, κλέσει όλο τον αργυλέ. Δεν έχει αλλαγή. Τίποτα, δεν έχει αλλαγή. Ναι. Άμα σπάσει κάτι, μόνο το confusion. Ναι. Άμα σου πάθει γρατζουνιά εδώ πέρα, έχει βάλει τα κλάματα, θες άλλα 700 ευρώ. Θυμολογία, πώς του βάζεις? 5. Είναι ωραίο. 5 θα πάρει μόνο για τον ανεμιστήρα μέσα. Τελεία. Και εγώ θα βάλω ένα 6. Πάει τελευταίος με 5,5. Με 5,5. Φταίει η τιμή. Βάλτε μου 250, 300, 400 ευρώ. Και θα σου πω, θα σου βάζα και αντί για 5 και 7 και 7,5. Ο ανεμιστήρας είναι κάτι απίστευτο, πρωτοποριακό, πολύ ωραίο. 700 ευρώ ένας ναργιλές, χωρίς μεταφορικά, εντάξει. Δεν αξίζει. 5 είναι τα βασικά πράγματα που θα κρατήσουμε. Πρώτον, για οικονομικό ναργιλέ θα κλείσουμε στον Αλαντίν. Σίγουρα. Δεύτερον, εννοείται ότι άμα κάποιος μαζεύει ναργιλέδες, κάνει συλλογή από ναργιλέδες, αξίζει να τους έχει όλους στη συλλογή του και εμείς γι' αυτό τους έχουμε. Τρίτον, ευτυχώς έχασε ο Γούκα. Ευτυχώς δεν θα έχουμε τόσους Γούκα users, εύχομαι. Τέταρτον, όπως καταλάβετε δεν μιλάμε και πολλά αντικειμενικά. Αυτό ο Γούκα πήρε 9,5 και αυτός πήρε 9,5 από μένα. Και 5, εννοείται ότι αυτό που αρέσει σε εμάς δεν θα αρέσει και σε εσάς. Ένας ναργιλές ο οποίος έχει αυτό το τράβηγμα που έχει εδώ πέρα μπορεί να αρέσει σε όλους, μπορεί κάποιος να θέλει κάτι πιο σφιχτό. Support Γούκα κάτω στα σχόλια. Μπιφ στον όρο. Εμείς οι Γουκάκηδες. Ευχαριστούμε πολύ που μας παρακολουθήσατε. Κάντε ένα like, ένα subscribe, ενεργοποιήστε ειδοποιήσεις. Έρχονται πολύ ωραία βίντεο στο μέλλον. Ευχαριστούμε πολύ. Για ναργιλέ θα ανάψουμε. Τουν, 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 τουν.